Έλα, πάει στη γωνία. Στο σπίτι μας πολύ τρώει. Δεν θα χωρέσω μόνο. Πίνεις να τρώω, να τα βάζω. Συγκίνησε αγόρια μου. Γιατί δηλαδή το νοικιοστάσιο. Κοινωνική ανάγκη, κύριε μου, το πρόβλημα της στέγης. Κοινωνική ανάγκη. Και δεν είναι μόνο το νοικιοστάσιο. Τι είναι, όσο θέλει το κρέας ο Χασάπης, όσο θέλει τη φανέλα ο έμπορος, όσο θέλει το παπούτσι ο Τσακάρης, κοινωνική ανάγκη. Δεν είναι μόνο το νοικιοστάσιο, είναι και το κρέατοστάσιο, είναι και το παπουτσοστάσιο, είναι και το φανελοστάσιο. Πάρε ένα πορτοκάλι, Κωνσταντίνο. Λοιπόν, όσον αφορά τις εξώσεις, είναι δύο. Ένας μανάβης και ένας ασπριτής. Τι, έξωση δεν τους κάνεις? Μα αφού δεν με πληρώνω γυναίκα. Όχι, Βασίλη μου, φτωχοί άνθρωποι είναι, αμαρτία από το Θεό. Τι να κάνω, βρε γυναίκα, τζάμπα κάθονται πανάθεμα το νοικιοστάσιο, να τους χαρίσω και τα νίκια. Μην είσαι σκληρός, Βασίλη μου. Μην πηγαίνεις στο δικαστήριο. Πήγαινε εσύ άλλη μια φορά να του ζητήσεις τα νίκια. Σε παρακαλώ, κάντο για το κοριτσάκι. Δεν αξίζω ένα χατήρι κι εγώ. Τέλος πάντων, για χατήρι σου. Μην προχωρήσεις εξώσεις. Θα πάω να βρεθείς στο νίκη σας. Εντάξει. Δεν τον προλαβαίνω. Για χατήρι της γυναίκας, ο κύριος Μαυρίδης δεν προχώρησε στις δύο εξώσεις. Η καλοσύνη της κυρίας Μαυρίδη, ο τρόπος που κατάφερε να πείσει τον κύριο Μαυρίδη να μην στείλει το δικηγόρο τον ανιψό του για τις εξώσεις. Άραγε, ο κύριος Μαυρίδης άλλαξε ή μήπως ήταν η στιγμή που ήθελε να αποδείξει στη γυναίκα του ότι για χάρη της θα προσπαθούσε. Όλα ήταν έτοιμα για τη γιορτή των Χριστουγέννων. Στη φτωχική γειτονιά όμως όλα ήταν ήρεμα, αλλά παντού υπήρχε το άγχος για το ενίκιο. Πάντα περίμενα τον κύριο Μαυρίδη κάθε 18 του μήνα να περνάει και να του ζητάει το ενίκιο. Έλα, γατούλα μου. Τώρα που λείπει η μανούλα μου και ο πατερούλης μου, θα σου δώσω κομμάτια ψωμί και να χορτάσεις. Φάτο, γατούλα μου. Γιατί αν δεν το φας, θα φωνάξω τον κύριο Μαυρίδη να το φάει και να φάει και σένα μας. Κυρία Δέσποινα, το χαρτόσημο μην το ξεχνάς, Μάλιστα, κύριε Μαυρίδη. Μη σου λείψει. Μη σου λείψει, παγκοραμένη. Δεν είναι η άλλη εδώ. Ξεφωνήσεις. Γιατί πουλάκι μου όταν με βλέπεις πάλι στις φωνές. Αυτή είναι η γατούλα σου. Γιατί κοριτσάκι μου πήγες κάτω στο τραπέζι. Έλα έξω κορούλα μου, δεν θα σε πάω. Ψέματα λες, που με φάσεις. Άλλο και τούτο πάλι. Είπε κανείς ότι του ανθρώπου. Ναι, και τους πίνεις και το ένα. Η μανούλα μου, ο πατερούλης μου, όλος ο κόσμος το λέει. Κανένας δεν σε συμπαθεί μες στην αυλή. Γιατί έρχεσαι κάθε μήνα και ζητάς τον νίκη. Πα. Γι' αυτό δεν μ' αγαπάς κι εσύ. Γι' αυτό, γιατί νομίζω πως θα με φας. Εγώ δεν τρώω ανθρώπους, εγώ σ' αγαπάω. Δεν μου λες, αυτή είναι η κουκλίτσα σου. Ναι, ο
την έδωσε πατερούλης, εγώ του χάρισα ένα φυλάκι. Δεν μου λες κάτι, αν σου χαρίσω τον Νίκη, θα μου δώσεις και εμένα ένα φυλάκι. Όχι, γιατί εσύ ποτέ δεν θα μας χάρισες τον Νίκη. Είσαι σπαγκοραμένος. Έτσι με λέει μαμά σου και ο παπάς σου. Έτσι, γιατί είσαι ένας παλιόγερος που θα πάρει μαζί του τα λεφτά στον τάφο του. Θα φάει την γλώσσα του. Δεν έκανα τίποτα. Μαμά, βοήθεια, μαμά, θα μας φάει. Μαμά, θα μας φάει. Είμαι ένας παλιόγερος που θα πάρει τα λεφτά του στον τάφο του, Μα ποιος λέει τέτοια πράγματα, κύριε Μαυρίδη μου? Εσύ ο άντρας σου και όλοι αυτοί. Μου τα είπε το παιδί. Από μικρό τα πετρελό μαθαίνεις την αλήθεια. Ένα λεπτό κύριε Μαυρίδη. Τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί πίνεις τις φορές του στη γυναίκα και στο παιδί μου? Παπάκα, έρθει να μας φάει όλους και να μας φύγει ο τέπος. Δεν τρέπεις με παλιά άνθρωποι. Να έλες το παιδί ότι εγώ τρώω ανθρώπους και τους πίνω το αίμα. Γιατί ψέματα είναι. Εσύ σκοτώνεις άνθρωπο για μια δραχμή, βρε. Γιατί επειδή ζητάω τα νίκια μου. Αλλά δεν φταίει κανείς, φταίω εγώ που άκουσα τη γυναίκα μου και αντί να σε πάω στο δικαστήριο, ήρθα να σου ζητήσω το νίκη με το καλό. Καλοσύνη είναι αυτή. Να μας πας στο δικαστήριο, βρε. Δεν έχουμε λεφτά να στα πετάξουμε στα μούτρα. Να μας πας στο δικαστήριο. Αύριο κιόλας θα σε πάω. Πάλι άνθρωπε. Τα νίκια μου θέλω, βρε. Πάλι άνθρωπε. Παλιοτσιγκούνα, ρε. Παλιοτσιγκούνα, ρε. Και οι φωνές ακούστηκαν σε όλη την γειτονιά. Ο κύριος Μαυρίδης για λίγο θυμήθηκε την καλοσύνη του και χάρη της γυναίκας και οδηγήθηκαν στο δικαστήριο. Παλιοτσιγκούνα, ρε. Πάλι άνθρωπε. Τα νίκια μου θέλω, βρε. Τα νίκια μου. Πάλι άνθρωπε. Πόσα νίκια που τα μαζεύεις. Ή δεν το κάνεις τόσα νίκια που το μαζεύεις. Σταματήστε. Τον ακούς κύριε Πρόεδρε. Σιωπή! Εδώ δεν είναι για παρόμετρα. Εδώ είναι δικαστήριο. Γι' αυτό ήρθα στο δικαστήριο, κύριε Πρόεδρε, και αυτό είναι δικαιοσύνη. Σιωπή! Θα την βρεις τη δικαιοσύνη, θα την βρεις. Από εκεί που δεν περιμένεις θα την βρεις. Σταματήστε. Παλιοτσιγκούνα, ρε. Βρε, εγώ είμαι εδώ, με βλέπετε. Θα σας κλείσω και τους μέσα. Δυστυχώς, κάνετε και το βάλετε στα παιδιά. Δεν έχω λεφτά, κύριε Πρόεδρε. Τότε, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σου δώσω μια διορία μέχρι το τέλος του μηνός. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Πάμε Κωστάκη, η λέξη δεν έχει της κάρτωσης. Άντε και εσύ μου τα έμπειρα, μη σε κλείσω και σένα μέσα. Πώς τα κρατάει. Καλά είναι. Λοιπόν, για όλους. Μετά από μέρες. Ναι. Αμά ρε πάτερ, δεν να κάνεις κάτι εδώ πέρα, πριν την κορτίνα. Να πω εδώ, έτσι. Είναι καλό να το κοινό συμμετέχει σε εμάς. Μας δίνει δύναμη και σε χρόνος Πάτερ Ραφαήλ πάντα. Εντάξει, την κουρτίνα. Και χτες την κουρτίνα. Να βρινεί την κουρτίνα. Αλλά θα κάνουμε μια καινούργια κουρτίνα. Εντάξει. Λοιπόν, μετά από μέρες, ο κύριος Μαυρίδης, αντί να αρρωστήσει αυτός και να πάθει κάτι, έπαθε ο κύριος Αναστάσης. Βαριά αρρώστησε. Δεν τα κατάφερε τελικά και σε λίγες μέρες πέθανε. Στην αρχή, η μαμά της Φανούλας έκανε κάθε είδος δουλειά για να θρέψει το σπίτι. Αλλά αργότερα αρρώστησε. Ανήμπορη έπεσε στο πλευρό. Και η Φανούλα, γυρνώντας στους δρόμους, στα πάρκα και παντού, ψέριζε και φώναζε. Πάρτε ένα λουλουδάκι από την ορφανή, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, πάρτε ένα ματσάκι από την ορφανή. Σας παρακαλώ. Ο κόσμος δεν της έδινε καθόλου σημασία. Τα παιδιά τα πλούσια πήγαιναν στα καταστήματα για να αγοράσουν τα τελευταία ψώνια για τις ημέρες των Χριστουγέννων. Κοίτα πως αυτό έχει κάνει ντυμένο και το κοριτσάκι. Εμείς ετοιμαζόμαστε για τα δώρα των Χριστουγέννων. Εκείνο άραγε θα πάρει δώρα. Γιατί μας νοιάζει εμάς, κάντε αυτό σου καημένοι, μην της δίνει σημασία. Σας παρακαλώ, πάρτε ένα ματσάκι από την ορφανή. Είμαι ορφανή από πατέρα και η μητέρα μου είναι άρρωστη. Σας παρακαλώ, κάντε ένα καλό μέρος που έρχονται. Και γιατί να κάνουμε καλά, στα χρωστάμε. Άσε μας καημένοι να πάμε στις δουλειές μας. Θα ήθελα να σε βοηθήσω, ξέρεις, αλλά θα τα ακούσω
δώσουμε και γλυκά για το βράδυ. Κάντε εσείς ένα καλό. Σας παρακαλώ. Σας εύχομαι να έχετε όλα τα καλά του κόσμου και να είστε πάντα χαμογελαστές. Και δεν με πειράζει που δεν αγοράσετε ούτε ένα μάτι και το φανεί. Σας εύχομαι καλές γιορτές. Μα εμείς, και ειδικά εγώ, δεν συμπεριφερθήκαμε καθόλου καλά και εσύ δεν μου πέτας κακία. Μπορεί να μην φορώ ωραία ρούχα και παπούτσια, να μην έχω κάτι για φαΐ, αλλά πιστεύω πως η καλοσύνη και η αγάπη βασιλεύουν στην καρδιά μου. Και έτσι πρέπει. Η αξία δεν υπάρχει στα πλούτη και στα φαγητά. Υπάρχει στις καρδιές των ανθρώπων, στην καλοσύνη της ψυχής. Έκανες ένα καλό σήμερα. Μ' αλλάξες τις καρδιές μας. Μας έδωσες αγάπη και καλοσύνη. Ο Θεός δεν θα το ξεχάσει. Θα σου τα αποδώσει. Έλα, δώσε μου ένα ματσάκι που πουλάς. Μπορείστε και ευχαριστώ. Ο Θεός θα σας το αποδώσει. Καλή πρωτοχρονιά. Καλή... Είστε πολύ ευγενικές. Θα σε ευχαριστώ. Καλή πρωτοχρονιά. Καλή πρωτοχρονιά. Καλή πρωτοχρονιά. Ωραία. Τώρα πήγαινε να πάρεις μισή λεπτό λαδάκι και 300 γράμμια ψωμάκι. Και πέρασε από την κυρία Μέρη στην πολυκατοικία και πες θα περάσω αύριο να της βάλω μπουβάλα. Εντάξει, κοριτσάκι μου. Τρελάθηκες, κυρία Σοφία μου, που θα πας να πλένεις με πυρετό. Μη στεναχωριέσαι, είμαστε εμείς εδώ. Σου έφερε λίγη ζεστή σου πίτσα και για τη Φανούλα λίγο κρεατάκι. Μα πρέπει να σηκωθώ, να δουλέψω, να πληρώσω τα νύχια. Με το μονάδι τι έγινε, δεν τον έτσι, εσύ. Πρόλαβε, πλήρωσε. Πόσο το μοιράσατε. 18. 18 του μηνός. Πω. Και έρχεται και πρωτοχρονιά. Μαύρη πρωτοχρονιά θα κάνουμε φέτος, μαύρη. Μη κλαις, Μανούλα μου. Μη κλαις. Δεν κλαίω, κοριτσάκι. Τα παιδιά στις γειτονές έψαναν τα κάλαντα. Άρχι μια και αρχή χρόνια, ξύλι μου δέντρο λιβάνια, κι άρχι μετά χρόνος, έκλεισα μετά κι ο θρόνος, άρχι που βγήκε ο Χριστός. Να μην διόντως σε ένα φιλοδόρημα, κάλαντες του λέμε. Κύριε Μαυρίδη. Και να μας καλοκρατήσει. Είναι το μπλοκάκι. Αρχή καλός μας χρόνος και αρχή μηνιά. Μαύρη αρχή μηνιά. Θα μου στήσουν κανένα κανόνι νικάρε. Τι έχεις πάλι, Βασίλη μου. Τι να έχω. Η χειρότερη μέρα του χρόνου είναι η πρωτοχρονιά. Από πού να πας να ζητήσεις το νίκη τώρα. Τώρα τι κάνεις εδώ. Εδώ, τις αποδείξεις των ενοικίων κάνω. Τι να κάνω, αυτό κάνω. Μα με τα ενίκια παλεύεις, χριστιανέ μου. Παραμονή πρωτοχρονιάς του Αγίου Βασιλείου, της γιορτής σου. Είναι και αυτό, άλλη λαχτάρα κι αυτή. Να μου κουβαληθούν όλοι οι συγγενείς. Να τους κόψω τη βασιλόπιτα με το χρυσό φλουρί. Λες και άμα δεν έχει χρυσό φλουρί, δεν θα μου πούν χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Βέβαια. Και από μέσα τους να λένε, πότε θα τα τεινάξετε το κληρονομί σου. Έλα, Βασίλη μου. Άσε την κρίνια τώρα και δώσ' μου λεφτά να πάω να ψωνίσω γιατί δεν θα προλάβουμε. Ποιος, εσύ να πας να ψωνίσεις. Εσύ άμα μπεις στο μαγαζί θα το ψωνίσεις ολόκληρο. Τότε πήγαινε εσύ τέλος πάντων. Να πάω. Να πάω. Να πάω. Άγιος Βασίλης έρθει από την Κεσαρία. Δεν καθόταν στην Κεσάρια να προκαλούσε.
Δεν έδινε σε κανένα φιλοδόρημα. Είχε θυμώσει. Τα είχε βάλει ακόμα και με τη γυναίκα του. Πίστευε ότι του έκανε πάρα πολλά έξοδα εκείνη. Έτσι από μόνος του αποφάσισε να πάει στην αγορά για να αγοράσει τα τελευταία ψώνια για το τραπέζι της πρωτοχρονιάς. Όλα τα παιδιά λέγανε τα κάλαντα. Εκτός από τη Φανούλα, που συνέχιζε να γυρνάει στους δρόμους και στις πλατείες και να παρακαλάει τους περαστικούς να πάρουν ένα λουρδάκι. Φανούλα, κάτι γυαλίζει εκεί. Φανούλα, κοίτα τι βρήκα στον δρόμο. Μια λίρα. Μια λίρα. Μια χρυσή λίρα. Μια χρυσή λίρα. Μας λυπήθηκε και ο Θεός Φανούλα, μας σωθήκαμε. Θα πληρώσουμε τα χρέη μας στο μπακάλι, τα νίκια μας στους πακοραμένους και θα κάνουμε και πρωτοχρονιά. Έλα, τώρα πήγαινε στο κύριο Παναγιώτη, στο μπακάλι. Όμως πρόσεξε καρδούλα μου, μη σε κοροϊδέψουνε. Τα μάτια σου 14. Συγγνώμη, βρήκα μια λίρα στον δρόμο. Παιδάκι μου, άμα η λίρα ήταν χρυσή, δεν την έριξε στον δρόμο, παιδί μου. Τις αληθινές λίρες δεν την έριξε στον δρόμο. Δεν τις βρίσκεις στον δρόμο. Τι είναι αυτό, δεν το βρήκες? Μια λίρα, τη βρήκα στον δρόμο. Τη βρήκες στον δρόμο. Αυτή είναι κάλπικη, κορίτσι μου. Τι θα πει κάλπικη? Τι θα πει κάλπικη? Κανένας δεν μου λέει τι θα πει κάλπικη. Κανένας δεν μου τη χαλάει. Φανούλα, θα μου δώσεις τη λίρα να σου δώσω μια χούφτα καραμέλες. Μια χούφτα καραμέλες? Ναι. Για αυτήν εδώ τη λίρα? Ναι. Καλά μου τη μαμά μου να έχω τα μάτια μου 14. Κυκλοφορούν πολλοί απατεώνες. Μπράβο, μικρή Φανούλα. Υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι έξω από το σπίτι μας. Και μπράβο στα παιδιά εκείνα που πάντα έχουν στο μυαλό τους τις συνοθεσίες των γονιών τους. Η Φανούλα στενοχωρημένη, κρατώντας την κάλπικη λίρα, συνέχισε να περπατάει στον δρόμο. Μέχρι που συνάντησε. Τώρα. Άσε να φύγω γιατί με κρατάει. Φανούλα, γιατί κλαις κοριτσάκι μου, τι έχεις? Δεν πιστεύω να βάλεις πάλι στις φωνές. Όχι. Δεν με φοβάσαι. Όχι, δεν σας φοβάμαι πια. Τώρα πια μεγάλωσα. Μπράβο, καφίτσα μου. Δεν μου λες, γιατί τα ματάκια σου είναι βουρκωμένα? Να, βρήκα μια λίρα και... Και την έχασες. Όχι, δεν την έχασα. Μπράβο, τύχη πρωτοχρονιάτικα. Και γιατί δεν ήρθες να σου τη χαλάσω εγώ? Κύριε Μαυρίδη, τι θα πει κάλπικη? Κάλπικη. Ναι, κανένας δεν μου τη χαλάει, γιατί λέει είναι κάλπικη. Για να δω λίγο στο φως. Κάλπικη. Μια κυρία στη γειτονιά ήθελε να μου την πάρει και να μου δώσει μια καραμελίτσα. Άλλη μαυρό μου είπε να έχω τα μάτια μου 14, γιατί με αυτήν εδώ τη λίρα θα κάνουμε πρωτοχρονιά. Τώρα δεν θα μένουμε νηστικοί. Ώστε δεν σου τη χαλάει κανείς. Κανένας. Η μανούλα σου είναι άρρωστη από στο κρεβάτι. Ναι, το κρεβάτι. Καλά, Φανούλα μου, θα στη χαλάσω εγώ. Έλα. Όπου τόσα πολλά λεφτά κάνει μια λίρα. Αν είναι έτσι, να κρατήσετε και τα νίκια. Δεν μου λες, αν σου χάριζα τα νίκια, θα μου έδινες ένα φυλάκι? Φυσικά. Τότε κάντο λοιπόν, τι περιμένεις? Κανένας δεν μου χάρισε τίποτα. Εκτός από εσάς. Κανένας δεν μ' αγαπάει πια. Ούτε μου δίνουν τίποτα χωρίς λεφτά. Ούτε ο Μπακάλης, ούτε ο Μανάβης, ούτε ο Ψηρικατζή, ούτε τα λουλουδάκια που τα αγοράζει κανείς. Πουλάς λουλουδάκια. Ναι. Γύρω και τα πράγματα τους πλούσιους τάφους στο νεκροταφείο. Που είναι δίπλα από το τάφο του πατέρα μου. Είναι φτωχός. Δεν χρειάζεται να ξαναπουλήσεις λουλουδάκια, κοριτσάκι μου. Από εδώ και πέρα θέλω να γίνω εγώ πατερούλης σου. Και να μην σου λείπει τίποτα πια, κορούλα μου. Θέλεις να σε λέω, κορούλα μου? Θέλεις να πάρω στη θέση της καρδιάς σου, στη θέση του πατερούλη σου? Κουκλίτσα μου.
Έλα κοριτσάκι μου, έλα. Πάρε αυτό το κρέας. Πάρε και αυτά εδώ. Και πήγαινε γρήγορα στη μανούλα σου να μαγειρέψει και να φάτε. Γρήγορα. Και για να της πω ότι μου τα δώσατε εσείς όλα αυτά. Όχι. Ο Άγιος Βασίλης. Ο Άγιος Βασίλης που φέρνει δώρα στα μικρά παιδάκια κάθε πρωτοχρονιά. Ο Άγιος Βασίλης, λοιπόν. Όχι, τώρα θα πάω. Στάσου. Θέλω να μου δώσεις το χρυσό φλουρί για τη Βασιλόπιτα. Καλά, πρέπει να είναι χρυσό το φλουρί για τη Βασιλόπιτα. Μα το ξέρεις, Βασίλη μου, δεν γίνεται αλλιώς. Είναι για το καλό του χρόνου. Έτσι το βρήκαμε από τους πατεράδες μας, έτσι το βρήκαμε από τους παππούδες μας. Καλά, καλά, μη φωνάει. Χρυσό φλουρί, δεν θέλεις? Ναι. Πάρε. Και του χρόνου, Βασίλη μου, και του χρόνου. Χρυσό φλουρί. Κυρία Μαυρίδη, πήρε το χρυσό φλουρί. Μόνο εκείνος ήξερε. Τι έστει χρυσό φλουρί. Μαλάκουσα όμως η καρδιά του. Αυτό ήταν το σημαντικό. Και μάλιστα το πιο βασικό, ότι δεν ήθελε κανείς, μα κανείς να γνωρίζει και αυτή του την ελεημοσύνη. Βοήθησε το φτωχό κοριτσάκι, χαρίζοντάς του τα ψώνια που είχε εκείνος για το σπίτι του, αλλά ούτε στη γυναίκα του, την αγαπημένη, δεν είχε για αυτή την καλή πράξη. Έτσι θέλει και ο Θεός. Όταν κάνουμε κάτι καλό, να μην το ξέρει, να μην ξέρει η αριστερά μας τι πει η δεξιά μας. Ή ανάποδα τι είπατε. Δεν πειράζει. Έτσι λοιπόν, θα πρέπει όλοι να βοηθάμε. Και εκείνο το βράδυ, στο σπίτι του κυρίου Μαυρίδη, μαζεύτηκε κόσμος πολύς και έκοψαν την Βασιλόπιτα. Και το φλουρί πέτυχε σε ένα ζευγάρι που αγαπιόταν πάρα πολλά χρόνια. Είχαν παντρευτεί, αλλά στο τέλος είχαν χωρίσει οι δρόμοι τους. Μετά από 7 ολόκληρα χρόνια. Το ζευγάρι συναντήθηκε. Τι γίνεσαι, Παύλο? Χαθήκαμε τόσα χρόνια. Πέρασαν τόσα χρόνια και δεν σας συνάντησα ποτέ. Θα ήταν αργά να σου ζητήσω συγγνώμη τώρα, ύστερα από 7 χρόνια, για αυτά που σου είπα και τότε στην έκθεση. Η πρώτη σου έκθεση. Μετά νιώσα φρικτά που σου μίλησα έτσι, αλλά δεν ξέρω τι με έφτιασε. Ήταν και ο... Ήταν ο άντρας μου. Ναι, ξέρω. Φαντάζομαι πόσο πολύ θα με μίσησες τότε για αυτά που σου είπα. Δεν σε μίσησα, Παύλο. Δεν θα μπορούσα να σε μισήσω. Ούτε σου κράτησα καμία κακία. Ποτέ δεν θα μπορούσα να κρατήσω κακία σε σένα. Πες μου, τι κάνεις? Είσαι ευτυχισμένη? Ευτυχισμένη. Που έγινες ένας διάσημος ζωγράφος. Αυτό που ήθελες. Αυτό που σου άφησες. Ξέρεις, καμιά φορά όμως αναρωτιέμαι αν γι' αυτό αξίζει.